Το δεύτερο ημίχρονο για την επικράτηση του Δία και της παρέας του ονομάστηκε γιγαντομαχία. Η γιγαντομαχία δεν είναι γνωστή από τον Όμηρο και τον Ησίωδο. Όλες οι πληροφορίες υπάρχουν κυρίως στον Πίνδαρο και στον Απολόδωρο. Γιγαντομαχία και τιτανομαχία υπηρετούν την ίδια ιδέα της διαμόρφωσης του κόσμου μέσα από συγκρουόμενες φυσικές δυνάμεις. Οι γίγαντες ήταν περισσότεροι από τους τιτάνες, τους κύκλοπες και τους εκατόγχυρες, αλλά σε αντίθεση με αυτούς ήταν θνητοί, εκτός από μερικές ειδικές περιπτώσεις. Υπολογίζονται γύρω στους 100. Κατοικούσαν στις δυτικές ακτές του ωκεανού, όπου συχνά τους επισκέπτονταν οι θεοί και έπαιρναν μέρος στα συμπόσια τους. Αυτό γινόταν στις γιορτές, όταν οι γίγαντες πρόσφεραν εκατόμβες, γιατί οι θεοί δεν άφηναν τσιμπούσι για τσιμπούσι ανεκμετάλλευτο. Η Γεία τώρα ήταν οργισμένη από την τύχη που είχαν οι τιτάνες μετά το τέλος της τιτανομαχίας. Αν και είχε βοηθήσει τον εγγονό της με κάθε τρόπο για να επικρατήσει, δεν άντεχε να βλέπει τους γιους και τις κόρες της φυλακισμένους στα Τάρταρα. Έτσι, καθώς η δύναμη των γιγάντων ήταν αφάνταστη, μπορούσαν να ξεκολλήσουν με ευκολία βράχους ολόκληρους και να τους εξφενδονίζουν μακριά, τους ξεσήκωσε σε πόλεμο εναντίον των Ολυμπίων. Η επίθεση των γιγάντων μάλιστα έγινε χωρίς καμία προειδοποίηση. Ξαφνικά οι θεοί του Ολύμπου δέχτηκαν βροχή από βράχους, αναμένους δαυλούς και ολόκληρα φλεγόμενα δέντρα. Ο Δίας βάρεσε γενικό συναγιαρμό. Ξέσπασε μια τρομερή μάχη που έμεινε γνωστή με το όνομα γιγαντομαχία. Οι γίγαντες ξερίζωναν τα βουνά και τα τοποθετούσαν το ένα πάνω στο άλλο για να σκαρφαλώσουν στην ψηλότερη κορυφή του Ολύμπου, εκεί όπου ήταν χτισμένα τα θεϊκά παλάτια. Ήρθανε τα πάνω κάτω. Έγινε σωστή κοσμοχαλασιά, στεριές βούλιαζαν και ποτάμια άλλαζαν πορείες. Οι οροσειρές τραντάζονταν συνθέμελα και σαν φύλλα δέντρων έτρεμαν ο Όλυμπος, η Όσα, το Πήλιο, η Πίνδος, το Παγκαίο και ο Άθος. Αρχηγός στο θεϊκό στρατόπεδο ήταν φυσικά ο Δίας, οπλισμένος με την αστραπή και τον κεραυνό όπως στην τιτανομαχία, αλλά και με την αιγίδα, το δέρμα της αμάλθειας που είχε πάνω το κεφάλι της Γοργόνας. Η τρομερή μορφή της έσπερνε τον πανικό και απολύθωνε όποιον την αντίκριζε. Πλάι του σύμμαχος η κόρη του η Αθηνά, η θεά των μαχών, που μόλις είχε γεννηθεί πάνωπλη από το κεφάλι του. Φορώντας την πανοπλία της και με το γοργόνιο στο στήθος, πολέμησε καλύτερα και από πεζοναύτης. Μαζί τους η Νίκη και η φοβερή μάνα της η Στίγα. Πρωτοπαλίκαρά του ήταν ο Ποσειδώνας, ο Απόλλωνας και ο Ήφαιστος, που όταν είδε κουρασμένο τον ήλιο τον πήρε πάνω στο δικό του άρμα. Μα και οι θεές, η Ήρα, η Αφροδίτη, η Άρτεμη, η Εκάτη και οι Μοίρες πρόσφεραν με κάθε τρόπο τη βοήθειά τους. Και τι βοήθεια! Μόνο η Δήμητρα δεν συμμετείχε στον αγώνα, γιατί είχε ιδιαίτερη συγγένεια με τη Γαία λόγω επαγγέλματος. Ο πόλεμος όμως κρατούσε καιρό και οι Ολύμπιοι ζορίζονταν. Τότε η Αθηνά θυμήθηκε τον πανάρχιο Χρησμό που έλεγε πως οι γίγαντες θα χαθούν μόνο αν κάποιοι θνητοί πολεμήσουν στο πλευρό των αθανάτων. Μόλις το άκουσε ο Δίας, την έστειλε να φωνάξει 2 γιους του, το θνητό ακόμα Ηρακλή που είχε αποκτήσει με την Αλκμήνη και τον Διόνυσο που τον γέννησε με τη Σεμέλη. Η Γαία αμέσως άρχισε να ψάχνει ένα μαγικό βοτάνι που θα έκανε άτρωτους τους γίγαντες από τα βέλη των θνητών. Ο Δίας έβγαλε ένα αυστηρό ανακοινωθέν. Επιβάλλεται απόλυτο συσκότηση καθάπασαν την επικράτεια. Έτσι έπεσε για πολλές μέρες σκοτάδι. Ο ήλιος, η σελήνη και κάθε πηγή φωτός πήραν ρεπό
μέχρι που ο Δίας βρήκε πρώτο το μαγικό βοτάνι και το κατέστρεψε. Έτσι η πορεία προς την νίκη ξεκίνησε. Σε λίγο κατέφθασε ο Ηρακλής που υπήρξε ο πολυτιμότερος σύμμαχος της Αθηνάς σε αυτό τον αγώνα και με τα βέλη του σκότωσε πολλούς γίγαντες. Μάλιστα, επειδή ήταν γιος του Δία, μπορούσε όταν κουράζονταν από την πολύ ωρή μάχη να ανεβαίνει στο άρμα του θεϊκού πατέρα του. Άμα έχεις τις κατάλληλες άκρες, όλο και κάπως βολεύεσαι. Ο Διόνυσος πάλι ήρθε με τη συνοδεία του, τους άτυρους και τους κορύβαντες, καβάλα πάνω σε γαϊδούρια, που με τους κρότους και τα γκαρίσματά τους τρόμαζαν τους γίγαντες. Ήτανε η πρώτη εφαρμογή της μουσικής heavy metal. Άλλο όπλο του Διόνυσου ήτανε ο θύρσος, το σύμβολό του ένα μακρύ ραβδί στολισμένο με κισό. Οι δύο γη του Δία, για τη γενναιότητά τους και το θάρρος που έδειξαν στην γιγαντομαχία, κονόμησαν την αθανασία. Οι αρχαίοι μυθογράφοι ασχολήθηκαν με τη γιγαντομαχία και μέσα από τα έργα τους μας περιγράφουν πολλές σημαντικές σκηνές της. Ο Ηρακλής χτύπησε πρώτα με το τόξο του τον Αλκιονέα. Αυτός ήταν ο μεγαλύτερος από τους γίγαντες και σύμφωνα με μία παράδοση ο αρχηγός τους. Ο Αλκιονέας έπεσε κάτω με τρομερό κρότο, αλλά τη στιγμή που ο ήρωας πανηγύριζε για την επιτυχία του, τον είδε να σηκώνεται πάλι υψώνοντας απειλητικά το τεράστιο κορμί του. Ήταν μάλιστα έτοιμος να πετάξει στον Ηρακλή έναν τεράστιο βράχο που βρίσκονταν δίπλα του. Ευτυχώς καθάρισε η Αθηνά. Μετά εξήγησε στον Ηρακλή που είχε μείνει με το στόμα ανοιχτό, ότι ο Αλκιονέας ήταν αθάνατος όσο πατούσε στο χώμα που τον γέννησε. Τότε ο ήρωας φορτώθηκε στις πλάτες του το γίγαντα, τον μετέφερε έξω από το πεδίο της φλέγρας που είχε γεννηθεί και τον αποτέλειωσε με τα βέλη του. Οι κόρες του οι Αλκιονίδες, απελπισμένες από το θάνατο του πατέρα τους, ρίχτηκαν στη θάλασσα και μεταμορφώθηκαν σε πουλιά, τις Αλκιόνες. Ο Πορφυρίωνας, τρομερός γίγαντας, θα καταπλάκωνε με ένα βουνό τον ήρωα, αλλά ο Δίας καρφίστηκε την τελευταία στιγμή ένα κόλπο. Έβαλε την Αφροδίτη να τρελάνει το γίγαντα με ερωτικό πάθος για την Ήρα που βρίσκονταν εκεί κοντά. Η Αφροδίτη έστειλε το γιο της τον έρωτα στον Πορφυρίωνα και ξαφνικά αυτός, αδιαφορώντας για τον Ηρακλή, άρχισε να κυνηγάει την Ήρα για να σμίξει μαζί της. Αυτό σε άλλες εποχές θα χαρακτηρίζονταν μαστροπία και ο μεγάλος με την όμορφη θα αντιμετώπιζαν την κατηγορία της εξώθησης προς ακολασία τρίτου με συναυτουργία. Τη στιγμή ακριβώς που είχε μαγκώσει τη θεϊκή βασίλισσα και είχε σκίσει τα μεγαλόπρεπα πέπλα της, ο Ηρακλής βρήκε την ευκαιρία να τον εξοντώσει με το βέλος του και οι συγγραφείς απέφυγαν την περιγραφή πορνογραφικών σκηνών. Ανάλογο ρόλο έπαιξε και η Αφροδίτη. Σε μια δύσκολη στιγμή που 15 γίγαντες είχαν περικυκλώσει απειλητικά τον Ηρακλή, αυτή μετέφερε με τη θεϊκή δύναμή της τον ήρωα σε ένα σπήλαιο. Κατόπιν έδειξε το καταπληκτικό της σώμα στους γίγαντες. Αυτοί μονομιάς κυριεύτηκαν από ερωτικό πάθος και άρχισαν να τρέχουν πίσω από τη θεά. Η Αφροδίτη τους οδήγησε έτσι στη σπηλιά όπου είχε κρύψει τον Ηρακλή. Αλλά επειδή οι γίγαντες δεν χωρούσαν να περάσουν όλοι μαζί στην είσοδο της σπηλιάς, έμπαιναν μέσα ένας-ένας για τα περαιτέρω. Όμως εκεί τους περίμενε ο Ηρακλής και κατάφερε να τους εξοντώσει και τους 15. Άτιμε γυναίκε. Απέναντίας η Αθηνά, πολεμική θεά, δεν κατέφυγε σε τέτοια γυναικεία κόλπα. Χρησιμοποιώντας το δόρυ και το ακόντιό της πολέμησε αντρίκια. Στην αρχή πάλευε πολλές ώρες με τον Πάλαντα. Ο γίγαντας ήταν τρομερά δυνατός, όμως η Αθηνά, χρησιμοποιώντας πολεμικές τέχνες και έξυπνη στρατηγική, κατάφερε να τον εξοντώσει.
Στη συνέχεια τον έγδαρε και από το δέρμα του κατασκεύασε τη δική της αιγίδα που την έκανε ατρόμητη. Πολιτισμένα πράγματα. Ο Εγκέλαδος όταν είδε το φρικτό τέλος του Πάλαντα το έβαλε στα πόδια. Η Αθηνά όμως τον είδε και τον κυνήγησε. Επειδή δυσκολεύονταν να τον φτάσει, άρπαξε τη σικελία και την πέταξε κατά πάνω του. Το νησί το βρήκε στο δόξα πατρί και καταπλάκωσε το γίγαντα. Έτσι εξηγούνταν από τους αρχαίους οι εκρήξεις της Έτνας, που δεν ήταν τίποτε άλλο από το τράνταγμα του Εγκέλαδου που ψυχοραγούσε. Μία παρόμοια περιπέτεια με τον Εγκέλαδο είχε και ο Πολυβότης. Αυτόν ανέλαβε να τον αντιμετωπίσει ο Ποσειδώνας. Η μάχη μέσα στη θάλασσα ήταν τρομερή. Τεράστια κύματα σηκώθηκαν και κόντευαν να φτάσουν τα παλάτια του ουρανού ψηλά στον αιθέρα. Ο Ποσειδώνας όμως έπαιζε εντός έδρας στο υγρό του βασίλειο. Με το όπλο που του είχαν χαρίσει οι Κύκλοπες, την τρομερή τρίαινα, κατάφερε να τρυπήσει πολλές φορές το κορμί του γίγαντα. Το αίμα του κυλούσε ασταμάτητα και κοκκίνησε ολόκληρη τη θάλασσα. Μη μπορώντας να τα βάλει πέρα, το βάλε στα πόδια. Ο Ποσειδώνας όμως άρπαξε ένα κομμάτι από την κο, το πέταξε με μεγάλη δύναμη στον Πολυβότη και τον επλάκωσε. Το κομμάτι της κο που καταπλάκωσε το γίγαντα είναι το γνωστό νησάκι Νήσυρος. Στη γιγαντομαχία έλαβε μέρος και ο Απόλλωνας, ο γιος του Δία από τη Λιτό. Πιο γνωστή είναι η μάχη που έδωσε με το γίγαντα Εφιάλτη. Τα μαγικά του βέλη έπεφταν σαν βροχή πάνω στον τρομερό τέρας. Στην αρχή όμως ο Εφιάλτης έμοιαζε να μην καταλαβαίνει τίποτα. Ο Ηρακλής όμως, που είχε μάθει τα κόλπα από την Αθηνά για την εξόντωση των εχθρών, έτρεξε για να βοηθήσει. Ο Εφιάλτης ήταν ένας από τους γίγαντες για τους οποίους υπήρχε ο χρησμός ότι θα εξοντώνονταν μόνο αν τους χτυπούσε παράλληλα ένας θνητός και ένας αθάνατος. Έτσι ο Απόλλωνας τόξευσε το αριστερό μάτι του γίγαντα, ο Ηρακλής σημάδεψε το δεξί και οι συνδυασμένες βολές έφεραν αποτέλεσμα. Ο Εφιάλτης, τυφλωμένος με το αίμα να τρέχει ποτάμι πάνω στα γένια του, ξεψύχησε. Η γη για να εκδικηθεί τον Ηρακλή άρχισε από τότε να στέλνει τη μορφή του Εφιάλτη στα όνειρα των θνητών. Ηθικό δίδαγμα. Πολύ συχνά άλλος την κάνει και άλλος την πληρώνει. Ο Διόνυσος μαζί με τους σάτυρους έτρεψαν σε φυγή τον Εύρητο. Ο γιος του Δία τον καταδίωξε και με ένα χτύπημα του θύρσου κατάφερε να τον σκοτώσει. Αλλά η λύσα του ήταν τόσο μεγάλη ώστε παρακάλεσε τον πατέρα του να τον μεταμορφώσει σε λιοντάρι. Ο Δίας άκουσε το γιο του και έτσι σε λίγο ο Διόνυσος με μορφή λιονταριού κατασπάραξε τον νεκρό Εύρητο. Ο Πέλωρας ή Πελωρέας που είδε το τέλος του αδερφού του βάλθηκε να εκδικηθεί το Φωνιά. Άρπαξε λοιπόν με μεγάλη ορμή το όρος Πήλιο και το εκτόξευσε ενάντια στο Διόνυσο, τους σάτυρους και τους κορύβαντες. Ευτυχώς που ο Άρης παρακολουθούσε τη σκηνή και έπιασε το βουνό στον αέρα. Αυτή η σκηνή έδωσε στους Εγγλέζους την ιδέα για το ράγκμπι. Έτσι γλίτωσε το Διόνυσο και την παρέα του από βέβαιο θάνατο. Ο Ποσειδώνας στη συνέχεια κυνήγησε τον Πέλωρο και όταν τον είδε να πηδά μέσα στα νερά του Σπερχιού ποταμού, για να γλιτώσει τον χτύπησε με την τρίαινά του και τον σκότωσε. To be continued.